Μια πολύ ωραία άσκηση ηρεμίας που την κάνω ειδικά όταν θέλω να κοιμηθώ, όταν θέλω να ηρεμήσω, όταν έχω λίγο εκνευρισμό και θέλω να χαμηλώσω λίγο τους τόνους, είναι η εξής. Βρίσκω ένα όμορφο σημείο όπως αυτό εδώ που βρίσκομαι τώρα ή ακόμα και στο σπίτι μου δηλαδή και παίρνω ανάσες. Παίρνω ανάσες, τις οποίες όμως τις μετράω. Παίρνω μια ανάσα, μετράω 4 δευτερόλεπτα ή μετράω από μέσα μου μέχρι το 4. Την κρατάω για 7, μετράω μέχρι το 7 και μετά την αφήνω να βγει μετρώντας 8. Δηλαδή, αυτό το κάνω αρκετές φορές μέχρι να νιώσω να φεύγει από μέσα μου η ένταση. Μετράω 4 απέναντι στην αναπνοή, 7 κρατώντας την αναπνοή μέσα στα πνευμόνια μου, 8 βγάζοντας την αναπνοή σιγά σιγά και το επαναλαμβάνω όσες φορές χρειαστεί. Μια δεύτερη άσκηση ηρεμίας είναι η εξής. Κάθεστε σε ένα αναπαυτικό σημείο, όπως είναι αυτό εδώ, ας πούμε, στην καρέκλα μου, ή σε μια πολυθρόνα, ή ακόμα καλύτερα και στο κρεβάτι, και αρχίστε να σκέφτεστε ένα-ένα τα σημεία του σώματός σας, ξεκινώντας από τα δάχτυλα των ποδιών προς το κεφάλι, και τα σκέφτεστε σαν να είναι κομμάτια τα οποία δεν είναι δικά σας και είναι βαριά, γίνονται βαριά. Ξεκινάτε πρώτα-πρώτα με το να σκέφτεστε τα δάχτυλα των ποδιών σας. Ένα-ένα, και νιώθετε σαν να έχουν πέτρες, σαν να είναι βαριά, σαν να πέφτουν. Και σιγά-σιγά αυτή η αίσθηση ανεβαίνει προς τον αστράγαλο και ύστερα σκέφτεστε όλο το κομμάτι από τη γάπα και κάτω ότι είναι ένα κομμάτι βαρύδι το οποίο δεν σας ανήκει και το νιώθετε σαν να πέφτει, σαν να κρέμεται κάτω. Φτάνετε μέχρι το γροφό και μετά ξεκινάτε με το άλλο πόδι. Το ίδιο, τα δάχτυλα του ποδιού, η κνήμη, το γόνατο κτλ. Αυτά τα δύο κομμάτια δεν σας ανήκουν πια, είναι δύο βαρύδια τα οποία είναι σαν να μην είναι στο σώμα μας. Και συνεχίστε προς τα πάνω. Σκέφτεστε, ας πούμε, ότι το ένα σας χέρι ότι είναι βαρύ, ότι σαν να κρέμεται. Ξεκινάτε πρώτα δηλαδή από την παλάμη, το καρπό, μέχρι εδώ, μέχρι τον αγκώνα. Μετά όλο αυτό το χέρι είναι σαν να μην σας ανήκει, σαν να έχει κρεμαστεί κάτω. Το ίδιο και με το άλλο χέρι. Σκέφτεστε ότι αυτό το πράγμα δεν σας ανήκει, είναι ένα βαρύ πράγμα το οποίο βυθίζεται. Και μετά νιώθετε όλο σας το κορμί, όλο τον κορμό δηλαδή, ότι βυθίζεται κάπου. Και στο τέλος και το κεφάλι, σαν να πέφτει πίσω, σαν να μην είναι κάτι δικό σας δηλαδή. Την ώρα που κάνετε βέβαια αυτές τις ασκήσεις ηρεμίας, χαλάρωσης, παίρνετε βαθιές ανάσεις από τη μύτη και εκπνέετε από το στόμα. Όταν ολοκληρώσετε αυτή την άσκηση θα νιώσετε πολύ πιο ηρεμοί και αν είναι και πριν τον ύπνο θα νιώσετε έτοιμοι να κοιμηθείτε.